Τα πρώτα βραβεία Made in Greece τελούν υπό την αιγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών, του Υπουργείου Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας και του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Θέλουμε να καλέσουμε τον Υπουργό, τον κύριο Θανάσιο Τσαφτάρη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ. Επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να είμαι απόψε κοντά σας και φυσικά να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία αυτά, κύριε Πρόεδρε, και τα μέλη σας. Στη σημερινή δύσκολη συγκυρία, οι προσπάθειές σας έρχονται αρρωγή στην προσπάθεια που κάνει η κυβέρνηση να υποστηρίξει την εξωστρέφεια. Νομίζω ότι στον γκρουπ αυτό των ανθρώπων είναι περιττό να τονίσω τη σημασία που έχει η εξωστρέφεια, η ενίσχυση των εξαγωγών, η εισαγωγή συναλλάγματος σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία. Εμείς θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να υποστηρίξουμε τις προσπάθειες αυτές. Μιλώντας σαν Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, νομίζω ότι είναι γνωστή η στροφή που κάναμε να κάνουμε στρατηγικό μας πλεονέκτημα την ποιότητα των αγροτικών προϊόντων και των προϊόντων της μεταποιητικής βιομηχανίας. Βλέποντας το βίντεο στην αρχή, θα έλεγα ότι η ποιότητα ενσωματώνει τις αρχές που έθιξε ο κύριος Αυλωνίτης, αλλά ενσωματώνει και τις ίδιες αρχές που αποτέλεσαν στρατηγικό πλεονέκτημα για τον τουρισμό μας, γιατί ήταν ο ίδιος ο ήλιος, η ίδια η αρμύρα του Αιγαίου, ο ίδιος αέρας και φυσικά το μεράκι και η εμπειρία και η παράδοση και ο πολιτισμός μας που κάνανε τα αγροτικά προϊόντα εξαιρετικής ποιότητας. Τα αποτελέσματα είναι ορατά. Πατώντας την ποιότητα, βλέπουμε πόσο γρήγορα υποστηρίχθηκε το εξαγωγικό μας εμπόριο των προϊόντων αυτών. Δεν είναι παράξενο που στα 10 κορυφαία προϊόντα που εξάγει σήμερα ο τόπος μας, από όλες τις κατηγορίες, τα 5 προϊόντα είναι αγροτικά προϊόντα. Και αν πάει κανείς την μπάρα λίγο πιο κάτω, θα δει στην 11η θέση να είναι επίσης ένα αγροτικό προϊόν, όπως είναι το βαμβάκι, και στη θέση 13 να είναι επίσης ένα αγροτικό προϊόν, όπως είναι ο ελληνικός καπνός. Να λοιπόν, γιατί πιστεύουμε ότι, όπως συνέβη και στο παρελθόν, αν πραγματικά αξιοποιήσουμε τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, που είναι αυτά που προανέφερα, μπορεί ξανά ο πρωτογενής τομέας μαζί με την μεταποίηση να γίνουν πυλώνας ανάπτυξης του τόπου και να βοηθήσουν και αυτά να βγει ο τόπος από τη δύσκολη συγκυρία που περνάμε. Θα ήθελα να συγχαρώ όλους τους συμμετέχοντες επίσης στο διαγωνισμό και παρά το ότι δεν τους γνωρίζω, να συγχαρώ από τώρα και αυτούς που θα βραβευτούν. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι για την πρόσκλησή σας και εύχομαι καλή επιτυχία στο έργο σας και καλή επιτυχία στις προσπάθειες όλων σας και σας ζητώ να μας βοηθήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.